Έλα. Αλλά πρώτα ας το κινητό σε αυτό. Πάνε από εκεί πάνω να μας βγάλεις. Δώσ' το κάτω. Τσίνησε πουτάνια σε πλησίες. Είδες. Το Σάββα την άλλη πουτάνα. Το Σάββα την άλλη. Το τσίνες. Το πήγε τσέπε από εκεί μέσα. Κόπρε. Δώσ' το πλώρε, δώσ' το πλώρε. Πάμε. Έλα. Μάπα, 2, 3. Πάμε. Είτε φουί. Τι βγαίνει γάμο. Άστε ρε. Καταγωγήσε τον κόλο του. Άντε! Αχ, και να είχα κανένα καμψίκι να πούστη, θα σας έλεγα βασά. Οπ! Δώστε ρε μαλάκα το απλά να βοηθά. Έλα είπα. Έλα. κουμπάρος. Έλα. Έλα, σειρά μου, να κάτσω εγώ εκεί. Έλα, τώρα θα το ανεβάσουμε μια φορά πιο πάνω και θα τελειώνει η ιστορία. Έλα. Έτοιμο, είναι όπως είναι. Έλα. Πλάκι τραβάει σίγουρα αγόρι μου. Έλα. Άιντε Παντατάκο. Έλα. Δώσε. Έλα. Άιντε ρε. Πάμε. Περίμενε κουβάρος, περίμενε. Άλλα πάτο μου. Άιντε βλιό. Κόψε τα ξύλα κι άλλα. Έλα, 100 μέτρα είναι. Ρε ένα σκηνή μακρύ ρε μαλάκα δεν έχεις. Μαλάκα μου σκάργες γαμώ. Έλα ακόμα λίγο. Έλα μία εδώ πέρα στην πλαγιά. Κάτσε λίγο μια να βλέπω πάνω. Το γαμημένο. Να δω δεν Να έχει, να έχει. Τραβάμε ρε μαλάκα. δείχνουν τους άλλους που τα κυνηγάζουν του περιφραγμένους. Όταν σου λίγα μου τραβώ, τίποτα δεν θα θέλεις. Πλάκι. Έλα εκεί. Μετά μπορείς να μου το στείλεις. Κάμια ανεμονή. Όχι, αυτό εδώ δεν θα τα αφήσεις από το χέρι σου. Έτσι ακριβώς. Μόλις ήρθα μου λέει αυτό. Για να τον τραβάμε για πάνω. Έλα. Πάρε, όχι. Εδώ. Όλοι αυτό λένε. Πάμε. Φύγαμε. Άιντε. Έλα. Όλα τα κάνουμε και σε κάμερα και τραβάμε ρε γαμώ την πουτάνα. Έλα. Βάλε λάκι τα αργά, βάλε τα αργά. Να μαγκώνεις λίγο. Να μαγκώνεις λίγο. Ο Μιχλής. Είπες σιγά την ανηφόρα. Τα πόδια μάλασα. Τα τάκο. Πήρα πότε μέρα μάλακα. Λάκη. Και πάω στο μαλάκα μου τι βάζεις. Τα πόδια μάλασα μαλάκα. Καλά είναι. Για πέντε δεν μας τα βουνά την κάνουμε τη μέρα. Μαλάκα, πάνω κάτω. Όπως ένα θα Όπου θα γίνεις και όρεξης τώρα. Πάμε! Σήμερα θα κάνουμε και καμιά καλή παγάνα. Μες στο φουρνάρι. Έχω και πρόβλημα την καρδιά μαλάκα. Γεια σου καραμπίνα αυτό. Μίλη τώρα λίγο ρε. Έπιλε. Θα αφήσει μια γουλιά. Για το τέλος. Ο λίγος σίγουρο πιο μάνας είναι νερό. Γιατί είμαι έτσι. Άμα δεν έχω μια γουλιά θα το χρειαστώ. Πέφτω κάτω. Θα σε δώσω το δικό μου θα κλέβω εύκολα. Το αυτοκίνητο έχω. Παιδιά, Μπουκάλι. έλα άτω. Κάτσε ρε. Άλλα 50 μέτρα. Τι έκατσε ρε μαλάκα, άλλα κάτσε. Καλά, πάμε κάποιο πνευματικό έλλειμμα, κάτσε. Πήγε φέρνει το αυτοκίνητο. Φέρνει το αυτοκίνητο ρε μαλάκα. Έλα, τρελός είναι άνθρωπος ρε. Θα το ρίξει μέσα στο ρέμα τώρα, κάτσε περίμενε. Το φέρει μέσα στο ρέμα ρε. Τρελός είναι ρε παιδιά. Τράβα κότσο. Τράβα και το αυτοκίνητο. Τρελός είναι ο άνθρωπος. Θα το κατεβάσει μέσα στο ρέμα ρε. 50 μέτρα ήμουνα ρε. Άρε τι το ασύκι. Ω Μιχλής! Πώς το! Βλέπω ρε μαλάκα. Όπα. Το ιδράω το μαλάκα τώρα.
Τον άλλον τραβά. Έλα. Από το πίσω έπρεπε να φύγει. Τώρα. Γιάννη, άστο φτάνει ρε! Πλακί. Τρελός είναι. Πάνε από πίσω και τράβα σίγουρα. Σοφίμια. Έλα, από πίσω θέλει ρε. Τι από πίσω. Από πίσω που τα ανεβάζουμε. Άντε καλά. Χαλάσει Βασίλη. Πλάκα. Ναι, αλλά είναι σε ελαττήριο. Να κούπισε. Εκεί δεν πρόλαβε. Α, λάκι, τα φάω, τα μουστάκια του. Τι έκαμε? Κάμα κρύς σκηνή δεν έχεις. Φέρε κάμα κρύς σκηνή να το τραβήξουμε. Έλα ρε, τόσο το τραβήξαμε. Έλα. Άιντε. Το θέλεις ρε. Του κουμπάραμε νερό μαλάκα. Όλοι τα θέλουμε. Αλλά πολύ μεγάλο είναι το καημένο. Δεν πειράζει. 6 λεπτά. Άιντε. Από πίσω πιο ωραία δεν είναι. Όχι. Κοίτα. Με φαίνεται το γουρούνι ρε. Ο Bruce Will. Σοφίμια. Μονάρα ένα κράτος στο τέλος, Ρε τρελέ, πού το κατέβασες? 3-4 αξίες αν τραβάς. Μαλακή δεν κάνει. Ένα και φτάνει. Εσύ που γέγεις θα τα κατέβαινε. Ας το βλέπει τώρα να χρήσουμε άλλο πίσω το κουβαλάει. Κάτω και ακόμα να έχει εδώ πέρα κάτω. Έχει καθόλου σκηνή? Λίζα, μπανάνα. Λίγο είναι άστο. Άτε ρε παιδιά. Μόρτι. Άμα το δέσει εδώ πέρα θα βγει. Εδώ κατευθείαν στην κουτσαδούρα δες το. Μη σταματάμε. Απ' τη μούρη. Και τον Αραπάκο δες το. Ναι, ρε. Ναι, ό,τι και να κάνεις. Πάω εγώ με τα πόδια. Να τραβήξω λίγο βίντεο ρε. Σιγά τόσο περπάτησα εδώ θα κολλώσω. Έκανες όλο το αυτοκίνητο.
Κόμπλαρε, κόμπλαρε! Κόμπλαρε! Ένα πιο καλό πέρασμα από εδώ. Καλά, παιδί, γιατί δεν το φέρε, από εδώ πιο καλά ήταν. Κόμπλαρε, κόμπλαρε! Έλα, κολλά, το βγάζει πάνω. Το όπλο μας πού είναι, ρε? Το όπλο μου πού είναι? Όχι. Πού είναι το κόμμα αυτό? Τι κάνει ρε ο τρελός? Τι κάνει ρε ο τρελός?